Μέριας είναι μαζί μας. Νικόλ, έχουμε όμως εξελίξεις και για τους επιβαίνοντες στο ιταλικό πλοίο που είδαμε προηγουμένως στο ρεπορτάζ που παρουσιάστηκαν με συμπτώματα του ιού. Ναι, Μιχάλη, να πούμε αρχικά ότι σήμανε κόκκινο συναγερμό το απόγευμα στην Θεσσαλονίκη, όταν εισήχθη εσπευσμένα στο νοσοκομείο ασθενής με συμπτώματα παρόμοια του κορονοϊού. Πρόκειται για το πρώτο ύποπτο κρούσμα κορονοϊού που ελέγχεται στην Θεσσαλονίκη και σύμφωνα με τον υπεύθυνο του νοσοκομείου πρόκειται για έναν άνδρα μέσης ηλικίας με συμπτώματα του ιού, ο οποίος εισήχθη στο νοσοκομείο το μεσημέρι, λέγοντας πως πριν από λίγο καιρό είχε ταξιδέψει στην Κίνα και αμέσως κινήθηκαν όλες οι προβλεπόμενες διαδικασίες. Αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε καραντίνα, ενώ έχουν ληφθεί δείγματα για να εξακριβωθεί αν όντως πρόκειται για κρούσμα του θανατηφόρου ιού και τα αποτελέσματα αναμένεται να γνωστοποιηθούν αύριο. Μάλιστα. Πριν από λίγο τώρα, όπως γνωστοποίησαν ιταλικά μέσα ενημέρωσης, η 54χρονη γυναίκα από το Μακάου τελικά και όχι από το Χονγκ Κονγκ, στην οποία εντοπίστηκαν τα συμπτώματα, δεν δείχνει με την πρώτη ανάλυση να έχει προσβληθεί από τον θανατηφόρο ιό, αλλά πρέπει να γίνουν και άλλες εξετάσεις. Ωστόσο, τα 7.000 πρόσωπα που βρίσκονται εντός του συγκεκριμένου πλοίου παραμένουν σε καραντίνα και το πλοίο παραμένει και κυροβολημένο σε λιμάνι λίγο έξω από τη Ρώμη. Νικόλε, και ενώ...